Τι έχουμε κάνει, Κώστα, έχουμε σφίξει. Έχουμε δέσει το στριφτάρι μας πίσω στο σιδεράκι που θα απασφαλίσουμε. Πολύ ωραία. Μπορούμε να το δοκιμάσουμε πριν το ξεκινήσουμε. Και βλέπουμε στο χειριστήριο, η λίγο στο χέρια μας. άκρη πηγαίνει στο παραγάδι. Στο παραγάδι το οποίο είναι δολωμένο. Έχω δουλέψει αυτή τη στιγμή 25 αγκίστρια. Ωραία. Είναι 50, έχω δουλέψει στα 25. Εδώ είναι ολόκληρο το καραβάκι. Το φως μπροστά, το οποίο όταν θα απασφαλίσει θα γυρίσει. Και θα βλέπουμε το φως για να το φέρουμε πίσω. Θέλεις να δοκιμάσουμε τόσο την απασφάλιση? Την απασφάλισή μας, πατώντας. Λοιπόν, εδώ είναι το χειριστήριο. Πατώντας μπροστά και σταθερά. Βάζοντας το δάχτυλο εδώ και πιέζοντας προς τα μπροστά, θα δούμε που θα απασφαλίσει. Όπως είδατε, στα χέρια. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν ξαναπερνάμε το στριφταράκι μας πάλι μέσα στην τρυπούλα. πολύ ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Εδώ βλέπουμε Τέλεια. Μπορώ να το ξεκινήσω. και το σκαφάκι μας ολόκληρο. Μπορούμε να το ρίξουμε στο νερό. Ένα λεπτάκι μόνο για να έχουμε επιλέξει το παραγάδι μας. Το βλέπετε μένει ακίνητο, παρόλο που έχει έναν ελαφρύ κυματισμό. Παρόλο που δίνω πολύ ελάχιστο γκάζι, όπως βλέπετε τείνει να εξαφανιστεί. Για να δούμε τώρα πως φεύγει και το παραγαδάκι. Βλέπετε με το ένα χέρι κρατάει ελαφρώς την πετονιά και με το άλλο απαγκιστρώνει τα αγκιστράκια. Στη μαεστρία μου τώρα. Ναι, στον καλλιτέχνη. Έφτιαξε το παραγάδι. Βλέπετε υπάρχει και λίγο χαλκάκι μέσα. Μπορείς να δείξεις λίγο το βαρκάκι εκεί που είναι, ώστε να μην μπλέκεται. να το πάρουμε. Το βαρκάκι τώρα, όπως βλέπετε, έχει περάσει τη σημασία.